Γεια σας, ήρθαμε να βγάλουμε μια απάντηση για το βίντεο που έβγαλε ένα κοριτσάκι αγνώστου ηλικίας. Υποστηρίζει ότι είναι πάνω από τα 10, 11, 10 και μισό, 10 και 3 μήνες. Υπερασπίζεται τις Belieber και το Bieber. Να, τόλμησε να το κάνει. Λοιπόν, εμείς με αντικειμενικά για το μέσο άνθρωπο επιχειρήματα θα απαντήσουμε σε αυτό το βίντεο. Αυτά τα επιχειρήματα υποστηρίζουν IQ μεγαλύτερο από μονοψήφιο αριθμό. Το κοριτσάκι δεν θα καταλάβει πολλά. Και ούτε κάποια Belieber. Ξεκινάμε. Λοιπόν, πρώτο πράγμα που είδα στο βιντεάκι και με έκανε να γελάσω πάρα πολύ. Ο Justin Bieber θα έχει με τη Selena Gomez. Πολύ γαμάτο επιχείρημα. Λοιπόν, άκου εσύ κοπελιά, πώς λέγεσαι, δεν ξέρω. Τέλος πάντων, Bieberούλα. Λοιπόν, ο Justin Bieber και ο κάθε star πρέπει να έχει δίπλα του μια ωραία κοπέλα που να τον υποστηρίζει. Ωραία. Έτσι λοιπόν και ο φίλος σου Justin Bieber που τον αγαπάς τόσο πολύ και το δείχνει στο βίντεο σου επέλεξε μια κοπέλα, ωραία, για να τον συνοδεύει στις δημόσιες εμφανίσεις του. Ωραία. Επίσης, λες ότι λόγω ότι έχει πολλές θαυμάστρες και γενικά έχει 40 εκατομμύρια, πώς σας είπε στο βίντεο, δεν θυμάμαι, και τη Selena Gomez. Ναι, τέλος πάντων, αυτό το τσούρμο δεν είναι γκέι. Θα σου δώσω ένα παράδειγμα. Πρόσεξε. Δεν ξέρω αν θυμάσαι, τη δεκαετία του 80 πότε ήταν, που ο Ρίκι Μάρτιν, ο γνωστός τραγουδιστής, είχε παραδεχτεί ότι ήταν ομοφυλόφιλος. Ο Ρίκι Μάρτιν ήταν τότε ένας από τους πιο ωραίους άντρες. Με πολύ γυναικείο πληθυσμό, πάρα πολύ. Οπότε αυτό θα έπρεπε να σε κάνει να έχεις διαφορετική άποψη. Δεύτερον, για τη φωνή του. Ο Μπίμπερ ακούγεται σαν κοριτσάκι. Κοίτα να δεις. Το βλέπουμε και στο βίντεο. Φαίνεσαι ρε κοπέλα μου. Αφού πας να μιλήσεις και προσπαθείς να μας απαντήσεις σε κάτι και δεν μιλάς και η μόνη απάντηση που δίνεις είναι τέλος πάντων. Προσπαθείς να αποφύγεις την ερώτηση. Άμα είναι και μπορείς να το πεις, πες το, δώσε μας μια σαφή απάντηση και τέλος. Λοιπόν, αναρωτιέμαι. Λες ας πούμε για τον baby του Justin Bieber και ότι και καλά τότε ήταν μικρός και λογικό ήταν να είναι λεπτή φωνή του. Οκ, μαζί σου. Τότε που ήταν μικρός, προφανώς άκουγες τη φωνή του και εσύ το λες μέσα ότι σου αρέσει η φωνή του Justin Bieber, λογικά, για να τον ακούς ως τραγουδιστή πάντα και τον άκουγες. Αφού λοιπόν στα 14 του σου άρεσε το baby σαν βίντεο και ο Justin Bieber τέλος πάντων, πώς συνεχίζεις να είσαι ακόμα believer, πώς λέγεσαι, πώς αποκαλείς τον εαυτό σου, με κάποιον που έχει αλλάξει τη φωνή του. Ενώ θαύμαζες κάποια άλλη αρχικά. Τρίτο θέμα. Δεν σας έβρισε κανένας. Και ούτε λέμε ας πούμε ότι η μουσική που ακούμε εμείς μπορεί να είναι πιο ποιητική από αυτή που ακούτε εσείς, ούτε τίποτα τέτοιο. Πρόσεξε. Το γεγονός ότι λες ότι δεν τον ακούνε μόνο 10χρονα κοριτσάκια και ότι ξέρεις και 25χρονες που τον ακούνε και τέτοια. Πρόσεξε. Οκ, να δεχτώ ότι τον ακούνε 25χρονες, αλλά δέξου κι εσύ ότι για να είσαι 25 χρονών και να ακούς την Bieber, έχεις όπως είπε ο Κωνσταντίνος, μονοψήφια IQ. Τέταρτο θέμα είναι για το σκηνικό ότι δεν ξέρετε τον Justin Bieber. Δεν ξέρουμε τον Justin Bieber, σωστά. Εσύ το ξέρεις. Δηλαδή, εσύ ρε παιδί μου, πώς το ξέρεις. Μιλάτε στο τηλέφωνο, μιλάτε στο Facebook, έχετε βγει για καφέ. Ποιο είναι το σκηνικό, δηλαδή, τι γίνεται, δεν μπορώ να καταλάβω. Βασικά θα του πεις για Άγιο και θα σε κοιτάει σαν χαζός. Προφανώς δεν το ξέρεις. Βασικά, θα τον δεις έξω, του κάνεις ένα γεια, τι δεν θα τον δεις ποτέ στη ζωή σου. Πρώτο αυτό. Δεύτερο, είσαι μία για αυτόν και γενικά είσαι μία από τις 40 εκατομμύρια, πώς είπες, που απλά το θαυμάζει.
Λοιπόν, πέμπτο θέμα. Περιμένετε να μαζέψετε like από τις καταστάσεις σας που κράζετε τον Bieber. Πρώτον, δεν θεωρώ ότι μια κατάσταση που κράζει τον Bieber θα μπορούσε να μαζέψει like. Ο καθένας γράφει την άποψή του και εγώ μόνος μου, αν θες να ξέρεις, πριν λίγο καιρό είχε γράψει ότι αυτό που κράζει τον Bieber δεν είναι ωραίο. Ωραία, και την έχω ακόμη, αν θες μπορείς να τη δεις. Τέλος πάντων, και αυτό που λες δεν στέκει καθόλου. Προσωπικά σε μένα, εντάξει, δεν είχα κανένα πρόβλημα, ούτε τον άκουγα σαν φανατικός, τίποτα. Απλά μια ουδέτερη στάση. Αλλά δεν μπορείς να λες ότι περιμένουμε να μαζέψουμε like όταν λέμε κάποια πράγματα που δεν ισχύουν. Έκτο. Αυτό με τη σελίδα και τα memes και το σκηνικό με το Τζίτζικα, που λέει ας πούμε ότι μια εικόνα με το Τζίτζικα και τον Justin Bieber και like για το Τζίτζικα και comment για τον Justin Bieber. Λοιπόν, λες ότι αυτό το θεωρείς πολύ ανώριμο. Αναρωτιέμαι τώρα εγώ, έτσι. Λες πιο μετά στο βίντεο, δεν θα φύγουμε ποτέ από το πλευρό του. Είσαι στο πλευρό του. Λοιπόν, θα ανακεφαλαιώσουμε. Είστε στο πλευρό κάποιου που αν σας δει έξω δεν θα σας μιλήσει καν, που είστε μία από τις 40 εκατομμύρια και εμείς είμαστε ανώριμοι. Λοιπόν, αφού είμαστε εμείς οι ανώριμοι, θα έπρεπε να σκεφτείς με το μονοψήφιο IQ που έχεις ότι θα πρέπει να το καλοσκεφτείς αυτό. Και στη τελική ο Τζίτζικας είναι καλύτερος από τον Justin Bieber και το ξέρεις. Έχει πιο πολλούς fans. Γενικά είναι πολύ πιο παλιός, είναι πολύ καλύτερος. Πιο πολύ γουστάρω να ακούω το GGG παρά να ακούω τον Justin Bieber να φωνάζει baby. Και τον Τζίτζικα με επεξεργασία μπορείς να τον κάνεις να ακούγεται σαν dubstep. Τέλος πάντων. Λες, στο τέλος ρε παιδί μου, ότι έχετε κι εσείς είδωλα όπως τους Slipknot. Λοιπόν, να σου πω κάτι. Ούτε Slipknot ακούω, ούτε Justin Bieber. Θα σου πω κάτι πολύ απλό. Ωραία. Ο Justin, ο φίλος σου που τον ξέρεις καλά εσύ, η μουσική που φτιάχνει, το είδος που φτιάχνει, βασικά δεν το φτιάχνει αυτός, ένα αυτό. Δεύτερον, είναι όλα από μουσική, από κομπιούτερ. Είναι δηλαδή όλα έτοιμα. Τίποτα. Απλά αυτός βάζει την ομορφιά, μέσα εισαγωγικά. Βάζει την ομορφιά, βάζει το χορό, όσο χορό μπορεί να ξέρει. Και δεν θα σου πω ότι εγώ ξέρω καλύτερα. Απλά σου λέω ότι σε σύγκριση με άλλους είναι πολύ πιο διαφημισμένος και η διαφήμιση είναι αυτή που τον κάνει πρώτο στα μάτια των κοριτσιών. Όπως εσύ. Μικρών κοριτσιών. Πολύ μικρών κοριτσιών. Λοιπόν. Με μονοψήφιο αριθμό Ένα IQ. λεπτό. Ναι. Η μία που ακούει Bieber και ας είναι και 25. Ωραία, είναι μία. Άντε να βρεις 100 στην Ελλάδα. Βασικά, Τα τρισεκατομμύρια που κάνουν dislike, πώς δεν το πατάνε, το λένε. Το σκηνικό. Οκ. Πόσους haters θέλεις να είναι. Πες ότι είμαστε όλοι haters, έτσι. Ότι τα dislike, η μπάρα των dislike είναι τριπλάσια από την μπάρα των like, τι σου λέει αυτό. Επίσης, δεν αναφέρομαι σε σένα, γενικά μιλάω τώρα, έτσι. Το σκηνικό με το ότι ο Bieber και τον ζηλεύετε και κάνετε και ράνετε. Έλα ρε παιδιά τώρα. Ας σοβαρευτούμε, τι το ζηλεύουμε τώρα. Να Εντάξει, ζηλεύεις. κοίτα να δεις. Όχι, κοίτα να δεις. Λέτε ότι έχει πιο πολλά χρήματα. Οκ. Λέτε ότι είναι πιο όμορφος. Οκ. Εγώ θα σας πω μερικά πράγματα. Πρώτον, έχει πιο πολλά χρήματα, Η γενική σκέψη που έχει μια κοπέλα, αν θυμάμαι καλά, είναι πόσο αγνός, πόσο καλό χαρακτήρα έχει ένα αγόρι και όχι πόσο όμορφο είναι, από ό,τι λέτε εσείς και γενικά τα περισσότερα κορίτσια, και όχι τα πόσα λεφτά βγάζει. Μήπως λοιπόν θα έπρεπε να σκεφτείτε κάπως διαφορετικά. Αυτό το λέτε εσείς, γενικά. Δεν αναφέρομαι σε σένα που απαντάω στο βίντεο σου. Γενικά μιλάω. Λέτε ότι είναι πιο πλούσιος και ότι βγάζει περισσότερα λεφτά από ότι εμείς σε ένα ολόκληρο χρόνο. Ωραία. Και λέτε ότι αυτό είναι πιο όμορφος και αυτά. Και είναι πιο γλυκός και άχουτον και γούτσου και μούπα, σούπα και έτσι. Τι είναι αυτά ρε παιδιά τώρα, τι λέτε. Και εσείς ειδικά πώς λέει, Beliebers. Λοιπόν, και μην ξανασυγκρίνετε τον Bieber με τους Slipknot και γενικά με κάποιο άλλο rock συγκρότημα. Μόνο με τους One Direction που μπορείτε να τους συγκρίνετε. Τέλος πάντων. Γιατί πολύ απλά οι Slipknot είναι
Βγάζουν όλη τη μουσική τους από κιθάρα, drums, μπάσο και πολλά άλλα. Λοιπόν, δεν έχω κάτι άλλο να σας πω. Δεν ξέρω δηλαδή. Κοιτάξτε, μπορείτε να κράξετε. Α, και εσύ κοπελιά, που λες με ότι βγάλετε το πρόσωπό μας και έτσι. Άμα θέλεις, μπορείς να επικοινωνήσεις με μένα και να δεις στο Facebook φωτογραφίες και να μου πεις. Δεν σου λέω ότι να συγκρίνεις που λες, ότι είμαστε όλοι άσχημοι και ότι ο Μπίμπερ είναι ο τέλειος. Κοιτάξτε, όλοι οι haters, δεν παιδί μου, είμαστε. Γιατί έχει βγει και αυτό το σκηνικό ότι και καλά οι haters, και εγώ δεν είμαι hater, μία άποψη δίνω έτσι. Ότι οι haters είναι κάποια παιδάκια που μπαίνουν πίσω από το PC και αρχίζουν και κράζουν και βρίζουν και τον άλλον και τον άλλον. Όχι ρε παιδιά, καταλάβετε, το έχουμε και εμείς ζωή. Τι δηλαδή, και καλά γίναμε όλοι haters πίσω από τα PC και έτσι. Δεν σοβαρευτείτε λίγο, τι είναι αυτά τώρα. Τέλος πάντων. Και εσύ κοπελιά, κοίτα. Με το να ζητάς απάντηση θα έχεις πάρει ήδη την απάντησή σου από τα dislike που έχει το βίντεο σου. Και επίσης κάτι άλλο. Το βίντεο υποτίθεται ότι το έφτιαξες για να περασπιστείς τον Bieber. Πρώτον, ο Bieber δεν πρόκειται να το δει ποτέ. Ένα αυτό. Δεύτερον, υπερασπίσεις τον Bieber ή ουσιαστικά θες να μας πεις, έχοντας βάλει το Facebook σου από κάτω, ή θέλεις να μαζέψεις like ή να μαζέψεις ad για like αργότερα. Πριν όμως έλεγες ότι εμείς το κάνουμε για τα like ή το κάνουμε για τα ad ή το κάνουμε για κάτι άλλο. Λοιπόν... Εμείς το κάναμε επειδή μας προκάλεσε. Ναι, βασικά, ξέρεις γιατί το έκανα, ξέρεις γιατί. Γιατί είχα προγραμματισμό μετά και μου τη βίδωσε και ήθελα να βρίσω κάποιον. Οκ. Τέλος πάντων. Και είχα νεύρα και ήθελα να μπω να κράξω κάποιον. Και εσύ μου δώσεις την αφορμή. Τέλος πάντων. Κάτι άλλο που θα πονέσει λίγο. Κοπελιά, σου λέω σίγουρα, εγώ και ο μισός ανδρικός πληθυσμός του πλανήτη, με το στοιχείο που έχουμε ότι μέχρι το 2010 ο Justin ήταν ένας φυσιολογικός άνθρωπος, θα σου έδινε άκυρο, απλά θα σου έδινε άκυρο. Ναι, επίσης κάτι άλλο. Το γεγονός ότι είσαι δεκάχρονο δεν το ανέφερε κανένας, μόνος το είπες. Μόνος το γράφεις από κάτω. Δεν ξέρω, βασικά σου είπε κανείς είσαι δεκάχρονο. Και επίσης, αφού είσαι τόσο σίγουρη για το βίντεο σου, γιατί έκλεισες τα σχόλια. Γιατί έκλεισες τα σχόλια, μήπως ήξερες ότι θα φας κράξιμο, θα φας τόσο κράξιμο που θα γεμίσει όλη η καρτέλα κάτω. Θα χρειάζεσαι 2 οθόνες για να βλέπεις την καρτέλα με το κράξιμο. Ή θα χρειάζεσαι 2 οθόνες για να βλέπεις ολόκληρη την μπάρα του dislike. Από τη στιγμή που το έκανες... Κοίταλες, πρώτα έχεις πάρει πόσα like έχει το βίντεο, 900 και έχει 8.900 dislike. Αυτή είναι η απάντησή σου. Βασικά, αυτό το βίντεο το βγάλα για να σε ξυπνήσω. Να σου πω ότι αυτό που κάνεις είναι άκυρο. Κοίτα εκεί πέρα. Περίμενε λίγο. Θέλω να πω αυτό για τα comments που τα κλείδωσε. Εφόσον βγάζει το πρόσωπό της στο YouTube, λέει τη γνώμη της. Έχουμε το Facebook της. Πρέπει να έχει το μήνυμα. Ναι, μπορεί να κάνει ένα delete, μπορεί να κάνει ένα blog. Όπως και να έχει, πρέπει να αφήσει τα σχόλια ανοιχτά για να δει ο κόσμος την κριτική. Όχι, και το άλλο, σε παρακαλώ. Θα πάω να σχολιάσω κάτω από το βίντεο. Δεν θέλω να μου το διαγράψεις μετά, θέλω να το αφήσεις. Και όχι να κρατήσεις τις μπελιμπερούλας της φίλης σου που λες στέλνεις χαιρετίσματα στο τέλος και τις παπαρούνα Μπίμπερ και τις ιστορίες. Αυτά όλα. Θα δούμε. Να δούμε αν έχουμε μόνο. Ρε παιδί μου, θέλω βάλω τώρα έτσι σαν πρόκληση. Να δω αν το έχω μόνο εγώ αυτή την άποψη ή την έχουν και άλλοι. Τέλος πάντων. Αυτά είχα να σου πω. Και επειδή εντάξει τώρα άμα ξεκινήσω πάλι δεν τελειώνω, εντάξει. Οπότε ας το κλείσουμε εδώ το θέμα. Επειδή έχει και προγραμματισμό μετά γι' αυτό. Εντάξει, αυτό είναι ένα θέμα, τέλος πάντων. Ελπίζω να το δεις το βίντεο μας, να το αγαπήσεις, να το κάνεις και ένα share έτσι. Και το άλλο το σκηνικό, επειδή το κόβω σίγουρα, βασικά επειδή έκανε στην αρχή όπως τότε με το σκηνικό με το Florian, ας ελπίσουμε ότι δεν θα γίνει το ίδιο. Δηλαδή η απάντηση σε εμάς και η απάντηση στην απάντηση και η απάντηση στην απάντηση και πάταγε στο Facebook και εκεί που σου βγάζει ένα παιδί με το Facebook και κάτι άκυρα βίντεο ξένα, του βγάζει το Facebook με όλους τους Έλληνες και σου πήγαινε σειρά, ας πούμε. Είχε γίνει κάπως σκηνικό έτσι. Πρόσεξε τι κακό έκανες. Άρχισε μια καινούργια εποχή. Στο Facebook στη μάπα σας. Ναι, βασικά στο σταμάτη μας είχε φτιάξει ο Καβαλάρης με τον Ντίνο και αυτό ήταν πολύ ωραίο και γενικά άλλα και του Γιάννη ενός φίλου μου από το Facebook και πολλά άλλα. Ξεφεύγουμε από το θέμα. Τέλος πάντων. Το θέμα είναι ότι είσαι άκυρη. Και όπως έλεγε και ο Ντίνος, παντόφλα στην Γενάρα, όπως το έλεγε. Τέλος πάντων. Τέλος πάντων. Αυτό είχα να σου πω. Πρόσεξε. Και βασικά δεν θέλω να κάνω τέτοιο βίντεο. Βασικά θα σου πω τι να κάνεις.